πριν από μερικές εβδομάδες και εγώ και γενικά η γραμμή ήταν, παιδιά, αν μπορείτε αλλάξετε τον καυστήρα από πετρέλαιο σε φυσικό αέριο, διότι το φυσικό αέριο είναι πολύ ακριβό. Σήμερα, αν έχεις κάνει την αλλαγή, χάνεις λεφτά, δεν κερδίζεις. Για το φυσικό αέριο, τελευταίες 10 μέρες, έχει μια διαρκή πτώση με πολύ μεγάλη ταχύτητα. Γιατί γεμίσανε αποθήκες, ενισχύθηκε η αποστολή LNG από τις χώρες παραγωγών LNG, υπάρχει φόβος επερχόμενης υφέσεως και άρα της μικρότερης αγοράς και ενεργειακών αναγκών. Άρα η εξέλιξη δεν είναι γραμμική. Ακόμα δεν ξέρουμε ποια θα είναι η τιμή σε μια εβδομάδα. Ισχυρίζουμε λοιπόν ότι θα τα πάμε γενικά καλύτερα από ό,τι αρχικά πιστεύαμε. Η Ελλάδα θα πάει σίγουρα αρκετά καλύτερα από ό,τι αρχικά πιστεύω. Έχουμε καλή κυβέρνηση, ευτυχώς. Είδατε πριν έναν Υπουργό Οικονομικών που ήξερε να λέει τα πράγματα σωστά.